Ναι, τι εννοείς εισαγωγή να κάνω μόνος μου? Εννοώ να καλωσορίσει τον καλεσμένο. Ναι, οκ, Ναι. συνήθως έτσι γίνεται. Γιατί Ναι. τι άλλο θα μπορούσε να γίνει? Να το κάνεις τώρα. Ναι, να το ηχογραφήσω μόνος Ναι. μου. Όχι, και να χάσω. Θα με φέρει μια μαλακή. Και να χάσω και να χάσω ακριβώς αυτό που συμβαίνει τώρα, γιατί μάντεψε, αυτό είναι η εισαγωγή μας. Αυτό εδώ. Όπως είναι, Όχι, ρε γαμώτο. έτσι θα μπει. Ήμουν σίγουρη θα πέσει απροειδοποιητό. Στο είπα, εδώ είναι όλα τα αυθόρμητα και Ναι, τα πραγματικά. μοντάριστα. Όπως έχετε καταλάβει από τη γλυκιά μου φωνούλα, είμαι ο Χρήστος Πανακούλιας. Αυτό είναι το Mind the Dog podcast και έχουμε μαζί την Αλεξάνδρα Διονά. Γεια σας. Ξέρεις, μπορώ να κάνω και πολύ ραδιοφωνική φωνή. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Μπορώ να μιλάω όλη την ώρα έτσι. Μπορούμε, κοίταξε, δεν έχω καμία ελπίδα ότι αυτό θα είναι ένα σοβαρό επεισόδιο. Δεν έχω την παραμικρή ελπίδα ότι δεν θα κάνουμε μόνο βλακίες. Ο βασικός μου στόχος είναι να γελάσουμε πάρα πολύ, καθότι είσαι από τα πιο γελία άτομα που έχω γνωρίσει τελευταίο. Αλλά το λέω με αγάπη, δεν το λέω ξεγελίο τέτοιο. Όχι, το δέχομαι. Γελάω πάρα πολύ μαζί σου. Οπότε, ναι, μπορείς να κάνεις τη θέση. Τέλεια. Μπορείς να βρήσεις, μπορείς να αλλάξεις τη φωνή σου. Τέλεια. Τα στοιχεία σου τα έχω δώσει. Ωραία. Οπότε δεν είναι αυτό. Μια χαρά. Τέλεια. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, λίγο σε έχω ψάξει και έχω βρει να είσαι παντού. Να κάνεις διάφορα πράγματα και να βρίσκεσαι παντού. Θες να μοιραστείς κάτι μαζί μας για το που βρίσκεσαι, τι κάνεις? Αυτό δεν είμαι σίγουρη ότι μου αρέσει που λες. Το Εννοώ να ότι. παρουσιαστείς, να Όχι, συστηθείς. όχι. Εννοώ ότι είμαι παντού. Δεν θα ήθελα ιδανικά. Αρχίζει και με εξαντλεί αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Το ζόρι, σε απειλούν. Όχι. Πραγματικά. Δεν νιώθω ότι κάνω τα πάντα και είμαι παντού, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, κάνεις πολλά πράγματα. Κάνω πολλά πράγματα. Κάνεις ναι. πολλά πράγματα. Βασικά, δεν ξέρω, τι ναι. κάνεις. Βασικά κεντάω, πλέκω. Και έχω ένα εργαστήριο στο Χαλάνδρι που διδάσκω όλα αυτά τα πράγματα. Έχω και ένα shop που πουλάω υλικά χειροτεχνίας. Έχω και ένα blog. Έχω και ένα podcast. Είναι που δεν κάνει πολλά. Ναι, συνέχισε. όντως. Έχω και τι άλλο κάνω. Εντάξει, μιλάω γενικά και για το sustainability και τη χορτοφαγία όσο μπορώ, όταν έχω βασικά τα αποθέματα ενέργειας να το κάνω. Όντως, κάνω κάποια πράγματα. Okay. Τώρα όμως θέλω να μου πεις την αλήθεια. Ναι. Ωραία. Όλα αυτά είναι βιτρίνα ή σέκτα σατανισμού ή καρτέλ ναρκωτικών. Ναι, δεν ξέρω. vegan μπαχαλοσατανίστρια βασικά. Αυτό είσαι. Ναι. Αυτό είσαι, τέλεια. Ωραία. Οπότε να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί εδώ πέρα είναι μια εκπομπή δεν είναι, ένα podcast τέλος πάντων, το οποίο πρέπει να εκτεθούμε, να είμαστε ειλικρινείς, να πούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Οπότε είσαι αυτό, μία vegan. Ναι, και έχω και 4 μπαχαλοσατανίστρια. γάτες. Ενώ εκτός από το σκύλο, οπότε είμαι σίγουρα μάγισσα. Είναι για να το συμπληρώνει. Ναι. Είναι ζωντανές, ταριχευμένες. Ναι. Όχι, είναι ζωντανές. Είναι ζωντανές. Ναι. Okay. Ακόμα. Ναι. Τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Έτσι. Ναι. Εδώ υπάρχει ένα μυστήριο. Και τι άλλο έχεις? Έχεις 4 γάτες και κάτι άλλο νομίζω ότι Και έχεις. έχω και ένα σκυλάκι. Την τόφου. Την τόφου. Ναι. Τέλειο. Vegan μπαχαλοσατανίστρια. Ναι, προφανώς θα τη βγάλω έναν τόφο, καλά. ας πούμε. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ότι ποτέ κανένας στο δρόμο δεν πιάνει το όνομα. Δηλαδή την έχουν πει Μόκα, χωρίς λόγο. Μια χαρά. Της Ωραία. πάει, εντάξει. Ναι, καφέ, ναι. Καλό, ωραία. Το πιο συχνό ήταν το τόφι. Τόφι. Ναι, από την καραμέλα. Okay, ναι. Και υπάρχει και το τάφου. Το τάφου. Διότι είναι το γνωστό σε όλους τάφου. Τάφου. Ναι, okay. Τάφου. Είναι καλή μου να πας στην Κίνα, μα Ναι, θέλεις να τάφου. καταλαβαίνουν το τι. Είναι. Και για πολύ καιρό προσπαθούσα να επιμείνω, ας πούμε, ότι λένε τόφου. Ναι. Το φου. Τους έλεγα φου. Και μετά απλώς ό,τι είναι, ξέρω εγώ, ό,τι θέλετε. Γιατί δεν του λες και εσύ, ρε παιδί μου, ένα Μαρία. Μαρία. Να ξεμπερδεύεις. Ναι, Μπούμπι. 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 Ναι, ότι είναι και αυτό δύσκολο. Αυτό σου λέω Μαρία, ρε Ναι. παιδί μου, να ξεμπερδεύεις. Ναι. Αυτό. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Και πώς περνάτε με αυτό το. Αχ, η τοφουλίνα μου. Κοίτα, εγώ γενικά ήμουνα γατομάνα. Δηλαδή ήταν μια μεγάλη στροφή στην καριέρα μου το σκυλί. Και εντάξει, έχουμε πάθει πλάκα γενικά με το σκύλο. Ξέρεις, για λίγο καιρό με κράζανε στα social media που απέκτησα σκύλο, γιατί δεν αγαπάω πια τις γάτες μου. Αυτό το έχω πει, δεν το έχω πει. Δεν έχω response τώρα. Έχω παγώσει τώρα λίγο. Τι εννοείς ότι σε κράζανε, ότι δεν αγαπάς πλέον? Από πού προκύπτει το τι? Επειδή φαινόταν. Τώρα εκεί πάει το μυαλό μου.
Ότι φαινόταν πιο πολύ ξέρω, ασχολιώσουν εσύ περισσότερο με το σκύλο σου παρά με τις γάτες σου. Ναι, καλά. Μάλιστα. Ναι, θα σου πω και την ιστορία, αλλά όταν βρήκαμε τα σκυλάκια τέλος πάντων και κρατήσαμε την Τόφου, επειδή ήταν ένα κουτάβι, ξέρω, και ήμουνα σούπερ, ας πούμε, ενθουσιασμένη με αυτό, γιατί είναι πάνγλικα τα κουτάβια, μάλλον την ανέβαζα περισσότερο και είχα καιρό να ανεβάσω τις γάτες μου. Δεν ήξερα ότι υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα σε αυτό. Οπότε πραγματικά. Δεν έχεις ενημερωθεί, δεν έχεις πάρει το μέμο, δεν είχες πάρει. Ναι, οπότε πραγματικά με κράζανε ότι δεν αγαπάω πια τις γάτες μου ή ότι εντάξει, τώρα έχεις σκύλο. Ξέρεις, λες και δεν μπορείς να έχεις και τα δύο ή να αγαπάς όλα τα ζώα, ας πούμε, κάτι. Και τι τους απάντηγες? Τίποτα, δεν απαντάω σε αυτά. Δεν απαντάς. Έλα ρε, θα μπορείς να πεις και εδώ πέρα. Μαρία. Βρες μια απάντηση που να κολλάει, δεν να ξεμπερδεύουμε. Πραγματικά. Οκ, τέλεια, μια χαρά. Η ιστορία της Τόφου λοιπόν είναι ότι εμφανίστηκαν κάποια στιγμή 4 κουταβάκια στην αυλή μας από μια έτσι δυσάρεστη ιστορία, γιατί είναι κάτι αδέσποτα στη γειτονιά, δεν ασχολείται κανένας, ξέρεις τα κλασικά, από αυτούς που πρέπει να ασχοληθούν, και εμφανίστηκαν αυτά τα κουτάβια. Ήταν τυχερή δηλαδή αυτή η γέννα, γιατί αυτή η σκύλα έχει κάνει πολλές γέννες, και αυτή η γέννα ήταν τυχερή. Τα είδαμε κάτω στην αυλή, από πίσω δηλαδή, και εγώ αποφάσισα να τα φροντίσω. Απαγάγεις. Τα πήγαγα μετά. Μετά, ναι. Είμαστε ακόμα στη φροντίδα. Πρώτα στη φροντίδα, πήγαινα κάτω, έβαζα στη μάνα φαγητό. Αυτή εντωμεταξύ, επειδή είναι πολύ φοβική, ερχότανε, τα θύλαζε στο όρθιο φεύγοντας, ας πούμε. Αυτά την κυνηγούσαν από πίσω από ένα σημείο και μετά. Οπότε άρχισαν να βγαίνουν στο δρόμο και τότε είναι που τα πήγαγα και τα ανέβασα στο σπίτι και τα 4 και άνοιξε ο κόσμος του σκυλιού για μένα. Τους βρήκα σπίτι και το ένα το κράτησα. Βέβαια την Τόφου είχα αποφασίσει ότι θα την κρατήσω με το που είδα τη γέννα. Ήταν, ξέρω εγώ, 2 ημερών τα σκυλιά. Okay. Και... Ποιο είναι το κριτήριο? Να κρατήσω την Τόφου. Ναι, γιατί αυτό το συγκεκριμένο? Ρε εσύ, πραγματικά ο Σπύρος με κοροϊδεύει και μου λέει ότι απλώς διάλεξες το καφέ. Ορθολογιστής. Ναι, ο κλασικός, ο μαθηματικός, ρε παιδί μου, απλώς διάλεξες το καφέ. Δεν ξέρω, την είδα έτσι που ήταν ξαφλωμένη και γλυκούλα και με τράβηξε. Και πραγματικά... Ενώ τα άλλα τρέχαν, ας πούμε, δαγκώνανε, γαβγίζανε. Ήτανε, σου λέω, νεογέννητα όταν τα είδα πρώτη φορά. Απλώς η Τόφου μου τράβηξε την καρδιά κάπως. Και όταν ανέβηκαν επάνω και προσπαθούσαμε να τους βρούμε σπίτι, είχαμε πει με το Σπύρο ότι θα κρατήσουμε αυτό που δεν θα βρει τόσο εύκολα σπίτι. Ωραία. Που συνήθως λένε ότι τα μαύρα δεν βρίσκουν σπίτι. Οπότε είχαμε πει ότι μπορεί να κρατήσουμε ένα από τα 2 αρσενικά μαύρα που ήταν στη γέννη. Εντάξει, για να ταιριάξει και λίγο με το... Με το μάγισσα. Το σατανισμό. Ναι, καταλαβαίνω. Και καλά υποτίθεται. Μαύρα, δεν τα παίρνει ο κόσμος και τέτοια. Ακριβώς. Εμένα λοιπόν αυτό που συνέβη το εξής. Όταν λοιπόν τα ανέβασα, εννοείται ότι έγινε χαμός. Θέλουμε το ένα, θέλουμε το άλλο. Και εκεί είδα πολύ λάθος σχόλια. Δηλαδή, πρέπει να το βγάζω βόλτα ή άμα έχω γωνιακό μπαλκόνι, μπορεί να τα κάνει εκεί. Αν έχω γωνιακό. Ναι. Δηλαδή, άμα είναι ευθεία. Να στείλετε το πολεοδομικό το σχέδιο, να το απογράφω και να το συζητήσουμε. Να δούμε τα σχέδια. Τι λες τώρα, ρε? Ναι. Δεν το ξανακούσα αυτό το πράγμα. Ναι. Αν είναι γωνιακό το μπαλκόνι, μπορώ να μην το βγάζω βόλτα το σκυλί. Τέλειο. Όπως βγαίνουν οι... Όχι, τώρα θα ήταν θλιβερό αυτό. Δεν θα το πω. Όχι. Δεν θα την κάνω την παρομοία στη μεταφορά, γιατί στεναχωρήθηκα μόνο και μόνο το σκέφτηκα. Οπότε ας μένουμε λίγο στο γελίο του πράγματος, στο τραγικό. Ναι. Και επειδή λοιπόν μου στέλνανε πάρα πολύ για την Τόφου, επειδή ήταν όντως καφέ. Ήτανε καφέ, okay. Εγώ ένιωσα ότι κρίνουν πολύ επιφανειακά, ας πούμε, και ότι ίσως να μην πάει στα σωστά χέρια. Ήρθανε λίγα έτσι άτομα, ένα ζευγάρι ήταν φίλοι μας κιόλας που πήρανε τον Ρότζερ, τον Ρότζερ. Ναι. Τόφου καλύτερο, ναι. Και η Τόφου γενικά από τότε που τα είχαμε πάνω στο σπίτι ήταν η πιο συναισθαλμένη, η πιο ευαισθητούλα, κάπως ξέρεις. Και έτσι κάπως είπαμε με τον Σπύρο. Να σου πω την αλήθεια, εγώ επέμενα. Ο Σπύρος είχε διαλέξει το πιο φυσιολογικό σκυλί. Οκ. Αλλά μάλλον δεν το πέφτει και λόγος. Ναι, κάπως. Αλλά πραγματικά όσο περνάει ο καιρός σκέφτομαι ότι ίσως... Καλά, ενώ πέρα από το ότι τη λατρεύουμε και τα λοιπά, ότι ίσως έπεσε μάλλον σε καλά χέρια, γιατί αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο στην Τόφου. Και επειδή έχει τις ευαισθησίες της, θα ήταν πολύ σημαντικό για την Τόφου να πέσει σε μια οικογένεια που να της αφιερώνει το χρόνο που χρειάζεται.
και αν τις έχουμε αφιερώσει χρόνο και αν τις αφιερώνουμε. Θα σε κορόιδευα τώρα και θα σε τρόλαρα, η αλήθεια είναι, αλλά το ρίξες τόσο πολύ. Μου ρίξες και τους παλμούς. Ένιωσα μια ζεστασιά τώρα. Οπότε εντάξει, δεν θα σε κάψω ούτε τέτοιο. Η αλήθεια είναι ότι θα έλεγα μήπως καλύτερα να δείχνω σε άλλη οικογένεια. Πραγματικά. Κοίτα, βέβαια. Γιατί αυτό είναι το πρόβλημά της. Ναι, μπορεί το πρόβλημά της να είναι ο δρόμος που μένουμε, ρε παιδί μου, όντως, να έχει το τραύμα αυτό. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω. Όχι, ρε, μια χαρά τα πάτε. Σούπερ είστε. Τέλεια. Μια χαρά σε καλά χεράκια βρέθηκε. Ναι. Πολύ ωραία, να και αυτά, τα είπαμε και αυτά με την τόφου. Ωραία. Τι είχα σκεφτεί να συζητήσουμε. Τώρα, αν θα το συζητήσουμε, ποιος ξέρει, θα δούμε πώς θα πάει το ποντάκι. Δεσμεύσεις εδώ πέρα δεν έχουμε και συμβόλαια. Είναι μιας και ασχολείσαι με τον ρουχισμό γενικότερα. Πλέξιμο και έντυμα, κάναμε και έτσι μια κουβεντούλα. Είχαμε πει, τέλος μου, σου είχα ζητήσει και εγώ θέλω και εγώ ένα ζυμπουνάκι για τα καλά μου, τέλος πάντων. Θέλω να μιλήσουμε αυτό για το ποια η γνώμη σου για τους ανθρώπους που ζητάνε, τέλος πάντων, ρουχαλάκι για το σκύλο τους. Ποια η γνώμη σου και τι σκέφτεσαι και πώς αισθάνεσαι με τα σκυλάκια και τα ζωάκια γενικότερα που φοράνε από μπουφανάκια, ζακετάκια, πουλοβεράκια μέχρι στολές της απόκριας και στο Halloween και γενικά λίγο αυτό το κομμάτι του ανθρωπομορφισμού. Δηλαδή την τάση των ανθρώπων να ανθρωπομορφίζουν τα ζώα τους μέσω του ρουχισμού, τέλος πάντων, και της εμφάνισης. Πολύ ωραία ερώτηση και σε ευχαριστώ. Έχουμε στη γραμμή τώρα. Ναι, έχω διάφορα να σου πω τώρα. Ξέρεις τι μου ήρθε στο μυαλό? Βέβαια, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το ρουχισμό. Είχαμε πάει κάποια στιγμή στην Καλιφόρνια και ήταν ένας τρελός τύπος. Δεν θέλω να βρίσω τώρα, αν και βρίζω πολύ γενικά. Αλλά ήταν ένας τύπος ο οποίος είχε βάψει το σκύλο του τίγρη, ρε εσύ. Τέλειο. Τίγρη. Τέλειο. Πολύ ωραία. Και είχα τρέξει προς το μέρος του για να τον βρίσω. Ο Σπύρος με κράτησε, ας πούμε. Μου λέει, σε παρακαλώ. Και εσύ, επειδή μου είσαι στην Καλιφόρνια, δεν ξέρεις εκεί πώς είναι τα πράγματα. Ναι, δεν ξέρεις τι μπορεί να έχει πάρει αυτός ο άνθρωπος. Ναι, οπότε γενικά εγώ δεν το πιάνω το ότι παίζουμε με τα σκυλιά μας σαν να είναι κουκλάκια. Δηλαδή, δεν ξέρω, εννοείται ότι μπορεί. Εννοείται ότι πήγα να πλέξω κάτι για την τόφου, ένα καπελάκι και τη το φόρησα. Πήραξε ο τίγρης. Ναι, δεν είναι το ίδιο, δεν την χρωμάτισα. Αλλά εννοείται ότι μπορεί να της έπλεξα κάτι, να της το φόρεσα για 2 λεπτά, να την έβγαλα μια φωτογραφία, να γέλασα μόνη μου και να της το έβγαλα. Αλλά δεν ξέρω, που τους βάζουν κάτι αποκριάτικες στολές, που τα κάνουν μπαλαρίνες και δεν ξέρω ρε εσύ. Δεν είμαι σίγουρη. Δεν είμαι σίγουρη ότι έχω κάποια θέση. Σίγουρα κριντζάρω μερικές φορές, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι έχω κάποια θέση. Τώρα, στις περιπτώσεις που είναι το σκυλί σε μια βόρεια χώρα. Ναι. Goal. Goals. Λοιπόν, σε μια βόρεια χώρα και φοράει ένα πουλοβεράκι. Δεν ξέρω αν χρειάζεται, να σου πω την αλήθεια. Χρειάζεται. Εξαρτάται τη φυλή, τη γούνα του βασικά. Ναι, κοντότριχο, μπλα. Ναι. Ας πούμε, είναι τέλειο που με ρώτησες αυτό που εχθές πήρα μπουφανάκι για την τόφου. Τέλειο, ούτε να το ήξερα. Ναι, αλλά επειδή βρέχει. Εννοείται πάλι είχαμε διαφωνίες με το Σπύρο και του έλεγα δεν γίνεται να βγαίνει και να βρέχεται, μπορεί να κρυώσει. Και ο Σπύρος μου έλεγε δεν νομίζω να πάθει κάτι. Και αυτά. Της το φόρεσα λοιπόν το μπουφανάκι αυτό, βγήκαμε βόλτα, μου φάνηκε ότι ήταν πολύ άβολο για την τόφου στα 2 πρώτα λεπτά. Της το έβγαλα και μετά αμέσως σήκωσε την ουρά της και πήγαμε βόλτα. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν της άρεσε. Οπότε. Αλλά ωστόσο σκέφτομαι ότι μπορεί να χρειάζεται κάποιες φορές. Ας πούμε, όταν βρέχει, δεν θα βγαίνει η βόλτα. Για το κλίμα της Αθήνας, θα πω. Ναι. Και δεδομένου ότι αν είσαι έξω από το σπίτι, κατά πάσα πιθανότητα θα είσαι εν κινήσει, δηλαδή ή θα περπατάει ή θα τρέχει ο σκύλος. Δεν έχει τόσο μεγάλη. Είναι τόσο αναγκαίο το να κρατήσει ζεστό το σκύλο σου, εκτός αν μιλάμε για κανένα άτριχο σκυλί ή κανένα πολύ μικρό σε ηλικία ή πολύ μεγάλο σε ηλικία ενδεχομένως. Αλλά αυτό που είναι απαραίτητο, θεωρώ, είναι το αδιάβροχο. Αδιάβροχο σου λέω, ναι. Ναι. Ήθελα να απαντήσω και λίγο στο μπουφάν αυτό και στο ζεστό, τέλος πάντων. Είναι το αδιάβροχο. Και ειδικά για εμάς ή για όσους τέλος πάντων που προτιμούν να μένουν μαζί με το σκύλο, δηλαδή καναπέδες, κρεβάτια κτλ. Ναι, ένας βρεγμένος σκύλος, ακόμα και αφού στεγνώσει,
βρωμοκοπάει η σκελίλα, δεν είναι να τον έχετε. Δηλαδή, Μάλιστα. να κάνει μπάνιο μετά ο σκύλος. Μάλιστα. Οπότε καλύτερα να χρησιμοποιήσει ένα όντως φιλικό προς το σκύλο αδιάβροχο, για να μην όντως κατεβάζει την ουρά του και κάπως να το αγνοεί, να το διαφορεί και να πηγαίνει λίγο την βολτούλα του. Να του είναι άνετο. Τι εννοώ φιλικό. Επειδή όντως το προτείνω και σε πελάτες, μαθητές κτλ., δυσκολεύεται ο κόσμος να βρει ένα πραγματικά της προκοπής αδιάβροχο φιλικό προς το σκύλο. Βάλε μανίκια, Ναι. κουκούλες, να βγαίνει η ουρά, να βγαίνει και το πουλί, να μένει το πουλί αλλά να το κατουράει, αλλά με βέλκρο ή με φερμουάρ ή με κουμπιά ή να γίνει ένα πράγμα τέτοιο, το οποίο προφανώς όλα αυτά τα πώς να το πω, όλα αυτά τα ρούχα, θα βρίσκουμε σε λίγο, όλα αυτά τα ρούχα τέλος πάντων είναι προφανώς για τον άνθρωπο και δεν είναι καθόλου για τον σκύλο και δεν είναι καθόλου λειτουργικά. Δηλαδή μιλάμε για ένα τεράστιο όγκο με μια καταστροφή τεράστια του πλανήτη τέλος πάντων, σε πλαστικά και σε τέτοια που συνήθως είναι από τέτοια υλικά τέλος πάντων, για να φαίνεται ωραίο σκύλος, για να γελάσουμε, να περάσουμε καλά και εντάξει, είναι και αδιάβροχο. Όχι ρε παιδιά, δηλαδή μόνο τη λειτουργία και αφήστε λίγο το άλλο το κομμάτι, που το ακούω και αυτό, το δέχομαι και αυτό, αλλά υπό όρους. Κάτσε κάνε ρε αδερφέ την απευαισθητοποίηση που χρειάζεται και την εξοικείωση που χρειάζεται ο σκύλος για να μπορέσει να φορέσει αυτό το πράγμα και μετά ναι να το δεχτώ. Τράβα το και βίντεο και ανέβασα το και στο TikTok και να γελάμε και τα λοιπά και ο σκύλος όμως να χαίρεται. Για δικούς του λόγους, επειδή μπορεί να περιμένει μια λιχουδιά ή ένα παιχνίδι, αλλά ή να βγει βόλτα τέλος πάντων, αλλά κάνει αυτή τη διαδικασία. Το παίρνω στο φόρεσα για να είσαι φάνη ρε παιδί μου και να γελάω εγώ μαζί σου. Εντάξει, είναι λίγο ψυχαμένο. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν τέτοια σενάρια, ας πούμε, και βίντεο, ακόμα και για τα διάβροχα. Νόμιζα ότι παίζει μόνο με τα αποκριάτικα που τους δίνουν κάτι. Τα αποφεύγω όσο τι, αλλά κι όμως πέφτουν μπροστά μου και υπάρχουν πάρα πολλά, ναι, η αλήθεια είναι. Και πάντως, όντως, εγώ, ας πούμε, δεν βρήκα άνετο μπουφανάκι π.χ. για τη βροχή και αυτό που πήρα δεν νομίζω ότι θα της το φοράω, γιατί. Παίζει όντως να μην είναι εύκολο, μας το λέω, δεν δυσκολεύεται ο κόσμος να βρει. Και είναι και στενόμακρη δικιά μου. Γι' αυτό ράφτισε ένα. Κάνεις κάτι. Και έτσι που λες λοιπόν με τα ρούχα και τις απόκριες, ναι, είναι λίγο αυτό το σιχαμένο πράγμα. Εντάξει, θα εξελιχθούμε κάποια στιγμή. Βέβαια, όταν ακούς στην άλλη άκρη της γης, ο άλλος έβαψε το σκύλο του τίγρη. Εντάξει. Δεν είναι πολύ ευίωνο όλο αυτό. Ναι, ήταν ένα golden πρέπει να ήταν. Και ήταν τίγρης. Ντροπή, πραγματικά. Καλά, δεν παίζουν και αυτοί που τα βάφουν τα νύχια τους. Ναι. Εντάξει, τώρα. Ξέρεις, αυτό δεν είναι μόνο νομίζω στο ότι παίρνω ένα σκύλο και είναι κάπως το παιχνίδι μου ή το αξεσουάρ μου ή δεν ξέρω κάτι άλλο. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα ρούχα, έτσι κι αλλιώς. Καλά, ναι. Σίγουρα εννοείται αυτό το πράγμα. Ναι. Καθόλου, οπότε, το μέσο είναι. Ναι, οπότε προφανώς θα τον ντύσουνε. Κατάλαβες, εδώ δεν κάνουν άλλα κι άλλα. Καλά, οπότε, σωστά. Ναι. Απλά το πιάσαμε λίγο από τα σκυλιά. Ναι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά έστω ότι έρχεται κάποιος, ρε παιδί μου, ο μαθητής σου στα σεμινάρια που κάνεις ή στο πελάτης, δεν ξέρω εγώ τι, και θέλω να κάνω. Θέλω μια ακρότητα τέλος πάντων. Που δεν θα δυσαρεστήσει ενδεχομένως το σκύλο, δεν θα τον κακοποιήσει. Σαν αυτή που μου ζήτησες εσύ, να της φτιάξω πουλοβεράκι που να λέει Santa Baby, τι να λέει. Αυτό το θεωρείς ακρότητα. Όχι, δηλαδή, το άλλο θεωρώ ακρότητα που ήθελες να είναι goth τελείως. Αυτό το θεωρείς ακρότητα. Αυτό είναι ξεκάθαρα για να περνάω καλά εγώ. Αλλά απ' την άλλη είναι λειτουργικό και φιλικό προς τον σκύλο. Γιατί εσύ πρότεινες, αφού πήγες να μου πεις έτσι, ότι δεν θέλεις δηλαδή τώρα turtleneck και δεν ξέρω γιατί συμμαζεύεται. Εννοείται θα της κάνω κάτι με turtleneck. Και πού θα μπει, παιδάκι μου, το κολάρο? Τι πού θα μπει? Πού θα μπει? Θα έχει τρυπούλα για να μπαίνει το κρικάκι? Δεν πρέπει να έχει μια τρυπούλα. Πρέπει να γίνει design τώρα, δεν θα είναι απλό. Στα δικά μου τα σκυλιά, ναι, καλά. Θα το σκίσουν, ξέρω εγώ, μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Έστω λοιπόν ότι έρχεται κάποιος και σου ζητάει έτσι μια ακρότητα, ρε παιδί μου. Τον βοηθάς, του τη λες, τον βοηθάς να το σκεφτεί λίγο αλλιώς. Τι θα κάνεις, πώς θα το χειριζόσουν? Γιατί είσαι τώρα επαγγελματίας, έτσι. Δεν είσαι τώρα αυτό το χάλι που μου ήρθες εδώ. Ενώ είσαι επαγγελματίας, κατάλαβες. Κοίταξε να δεις. Εννοείται ότι δεν το ενθαρρύνω και δεν θα το έκανα καν αν μου ζητούσε ακρότητα. Τώρα, το αν θα του απαντούσα για να τον συνετίσω ή να τον εκπαιδεύσω, νομίζω θα ήταν θέμα αντοχών εκείνη τη περίοδου. Δηλαδή, αν εκείνη τη μέρα με πετύχαινε σε φάση που έχω ψυχικά αποθέματα, να του πω ότι αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό, θα το έκανα. Αν όμως δεν είχα ήμουνα ένα ράκος, ας πούμε, που περιφέρεται, δεν θα απαντούσα καν.
Σε οικοφύγεια είμαι μάγισσα. Ναι, ακριβώς, θα σου κάνω μάγια και τέτοια. Δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί αν συνεχίσεις. Ναι. Καταλαβαίνω. Όχι, okay. Αυτό. Αλλά γενικότερα για τον ανθρωπομορφισμό, αφού ανοίξαμε αυτό το θεματάκι, τι θα έλεγες? Φεύγουμε από τα ρούχα, φεύγουμε από το styling κτλ. Πώς, καταρχάς, αν σου λέει κάτι λέξη. Ναι, και μου λέει. Πώς μπορείς να το ορίσεις εσύ, ρε παιδί μου? Μου λέει και γιατί και εγώ προφανώς έχω πέσει και πέφτω θύμα αυτής της κατάστασης. Ενώ προφανώς φερόμαστε στο σκύλο μας όταν δεν γνωρίζουμε σαν να είναι άνθρωπος. Κατάλαβες. Νομίζουμε μάλλον ότι θα νιώσει όπως ένας άνθρωπος, θα φέρεται όπως ένας άνθρωπος, θα του αρέσει να πάει σε μια καφετέρια, θα του αρέσει να πάει σε ένα μπαρ. Αλλά είναι πράγματα που έμαθα. Κατάλαβες. Κλείνω το ματάκι τώρα, του κλείνω το μάτι, αλλά δεν το βλέπετε. Τι έμαθες όμως? Όχι, θέλω να μου το αναπτύξεις. Ναι, πώς θα στο αναλύσω, εννοείται. Έμαθα ότι, ρε παιδάκι μου, μπορώ να πω παραδείγματα, γιατί πολλά πράγματα από αυτά που κι εγώ έκανα ή ένιωθα στην αρχή που ήρθε η τόφου στη ζωή μας, πλέον, ξέρεις, τα έχω απομυθοποιήσει, όχι, τα έχω καταρρύψει, επειδή δεν... Ξέρεις, βασικά, αυτό που έχω συνειδητοποιήσει είναι ότι εγώ είμαι άνθρωπος και η τόφου είναι σκύλος. Οπότε πιο πολύ εγώ σκυλοποιήθηκα, αν δεν υπάρχει αυτή η λέξη, τη φτιάξαμε. Πιο πολύ εγώ σκυλοποιήθηκα για να είναι καλά η τόφου, παρά, ξέρεις, το αντίθετο που μάλλον στην αρχή προσπαθείς να κάνεις. Θέλω να πω ότι στην αρχή της ζωής μας μαζί προσπαθούσαμε να τη φέρουμε στη ζωή μας. Την έπαιρνα στο εργαστήριό μου. Λέγαμε να της δώσουμε αυτές τις εμπειρίες, γιατί τότε και οι οδηγίες που είχαμε αυτές ήταν. Να την παίρνουμε για καφέ, να βγούμε το βράδυ σε ένα, ξέρω εγώ, κάπου και να την πάρουμε μαζί, γιατί έτσι θα αποκτήσει, ας πούμε, εμπειρίες και δεν θα της είναι πια τραγικό το να συμβαίνει αυτό. Άρα αυτό νομίζω ότι είναι μια μορφή ανθρωπομορφισμού. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος. Από την άποψη ότι τη φέρνεις στην καθημερινότητα ενός ανθρώπου. Ενώ είναι σκύλος. Ενώ γιατί να τον ενδιαφέρει να πάει στην καφετέρια? Δεν ξέρω. Νομίζω είναι η επόμενη φάση, ο ανθρωπομορφισμός. Δηλαδή το να πεις θα το φέρω στη δουλειά μου, θα το φέρω στο μπάρο μου, στην καφετέρια μου. Οκ, το ακούω. Το θέμα τώρα, έστω ότι είναι. Ναι. Είναι και δεν περνάει καλά. Είναι και θέλει να φάει κόσμο. Ή είναι και κουνάει την ουρίτσα του. Ή είναι και είναι κοινωνικό ή δεν είναι κοινωνικό, τέλος πάντων. Κοιμάται, δεν κοιμάται. Έχει μια συμπεριφορά, τέλος πάντων, σε αυτούς τους χώρους. Αν τους πάρω σαν παράδειγμα. Ναι. Το πώς θα ερμηνεύσω και το πώς τι θα καταλάβω από τη συμπεριφορά του, εκεί ξεκινάει κάπως ο ανθρωπομορφισμός. Είναι πιο έντονα, τέλος πάντων, φανερός ο ανθρωπομορφισμός, διότι από τη μία είναι απόλυτα φυσικό και σεβαστό το να μπορεί να το φιλτράρεις μέσα από το δικό σου πρίσμα του πώς είναι αυτό. Ότι αυτό, σύμφωνα με τις εμπειρίες, τις εικόνες και τον γενετικό κώδικα μου, γιατί έχουμε και εκεί μέσα καταγεγραμμένα πράγματα, θεωρώ πως αυτό είναι χαρά. Ναι. Είναι βαρεμάρα. Είναι νεύρα. Είναι λέξεις που μπορώ να αναφέρω και τις οποίες θα περιέγραφαν με μια σχετική ακρίβεια ενδεχομένως, γιατί πάλι μιλάς για έναν άλλο άτομο. Τον άνθρωπο και σίγουρα όχι ένα σκύλο. Οπότε, στην τρίτη τώρα φάση, αφού σου έχω αποδώσει αυτά τα χαρακτηριστικά, τέλος πάντων, έρχομαι να σε αντιμετωπίσω και ως ένα τέτοιο. Οπότε, αν έχουμε ένα σκύλο, π.χ. δεν περνάω πολύ καλά εδώ και φοβάμαι το σερβιτόρο που έρχεται. Ωραία. Πώς θα έκανα έναν άνθρωπο, λοιπόν, γιατί μέχρι τώρα έχουμε συμφωνήσει ότι είσαι άνθρωπος. Τελείωσε το κομμάτι του ανθρωπομορφισμού, έχει ξεκινήσει μάλλον. Και το συνεχίζω και λέω, τώρα θα πρέπει να σου φερθώ σαν άνθρωπος. Και σαν άνθρωπος θα τον προσπαθούσα να τον παρηγορήσω. Ακριβώς. Τον άνθρωπο. Ναι. Και όμως, επειδή από την αρχή. Θα μπορούσα να συνεχίσω όλη την ιστορία τώρα, αυτό όλο το παραμύθι, αλλά επειδή όμως από την αρχή δεν συνέβαινε ποτέ αυτό, όποια προσπάθεια και να καταβάλεις, με όλες τις καλές προθέσεις που μπορεί να έχεις, διότι δεν τις έχουν όλοι, στην ίδια συγκεκριμένη ιστορία, όποια προσπάθεια να καταβάλεις είναι εκ θεμελίων, δηλαδή είναι από την αρχή όλο λάθος. Το πράγμα δηλαδή θα πάει στραβά, θα πάει λάθος. Δεν θα έχεις σίγουρα αυτό που προσδοκείς, όσο καλοπροαίρετα και να το προσπαθείς. Λέμε για την ιστορία της τόφου, έτσι, ας πούμε. Ή για την ιστορία ενός σκυλιού συναισθαλμένου, φοβικού κτλ. Λέμε την ιστορία των
σαν παράδειγμα, χρησιμοποίησα το καφετέρια μπαρ κτλ. Ναι. Λέμε την ιστορία του μέσου σκύλου. Μάλιστα. Δηλαδή, είναι σπάνιο να δω ένα σκύλο. Χαρούμενο, όντως. Κάναμε χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, ξέρω. Όχι, μια χαρά μπορεί, δεν, τι, όχι. Άμα ακούστε κανένα γκάπ, κανένα τέτοιο, έχει φύγει κάτι. Ναι, χαρούμενο δεν θα πω. Εντάξει, υπάρχουν κάποια σκύλα. Δηλαδή, μπορεί να δεις 1 στα 10 να είναι πιο αχάμπαρα. Δεν υπάρχει. Αυτό. Ναι, Αυτό το ακούω. αχάμπαρα. Αυτό το ακούω, Ναι. μια χαρά. Όντως, ένα σκύλο έχω δει πάνω κάποιες φορές να μην αντιδράει με τίποτα στο περιβάλλον. Είτε είναι καφετέρια είτε μπαρ. Να μην αντιδράει. Οπότε η έλλειψη συμπεριφοράς ή αντίδρασης, τέλος πάντων, είναι αυτό που μου λέει ότι οκ, είναι εντάξει. Δεν είναι καλή, δεν θα το κρίνω. Είναι εντάξει επιλογή του ιδιοκτήτη να έχει εκεί το σκύλο του. Μάλιστα. Αν είχα αντιδράσει σε οποιαδήποτε αντίδραση το σκύλο, θα έλεγα ότι επηρεάζεται από τις αλλαγές του περιβάλλοντος. Το τι σημαίνει τώρα αυτό για το σκύλο, δεν το ξέρω. Δεν μπορεί να το ξέρει κανένας, ούτε ο ίδιος ιδιοκτήτης μπορεί να το ξέρει, εκτός αν είναι εκπαιδευμένος να το ξέρει. Δηλαδή, γιατί πρέπει να δει το ιστορικό πίσω και των εμπειριών και των αντιδράσεων και να γνωρίσει περισσότερο, τέλος πάντων, για τον τρόπο που αλληλοπιδρά το είδος σκύλος με το περιβάλλον γενικότερα. Για να πει ότι μάλλον είναι καλή ιδέα το να τον έχω εδώ. Να κάνει το συνειρμό εννοείς. Ναι. Αλλά οι περισσότερες περιπτώσεις όχι, είναι εμφανές ότι ο σκύλος δεν περνάει καλά εκεί πέρα ή απλά το ανέχεται. Αυτό που του συμβαίνει. Ναι. Αν τονίσουμε και με αφορμή εδώ πέρα το podcast μας και την κουβέντα μας, αν τονίσουμε το αναρωτηθείτε τελικά αν ο καθένας μας ανθρωπομορφίζει το ζώο του, ίσως να είναι ένας δρόμος όπου να κάτσει να ψάξει, ωραία, τι είναι ο ανθρωπομορφισμός και το κάνω ή δεν το κάνω, και αν το κάνω τι πρέπει να κάνω. Δηλαδή κάπου μπορεί να, ξέρεις, αν προβληματιστεί ο καθένας, μπορεί να οδηγηθεί στο είσαι καφέ σκύλος. Εδώ τώρα χρησιμοποιώ την τόφου. Δεν είσαι η τόφου. Η τόφου είναι κάτι που έβαλα εγώ. Είσαι καφέ σκύλος. Τι είναι η σκύλη? 4 πόδια, 1 ουρά, 1 κεφάλι. Τι κάνεις, ποια είναι η διατροφή σου, πώς αντιδρά σε αυτό, δηλαδή τι κάνει το είδος σου, γιατί το κάνει, ποια είναι η λειτουργία της συμπεριφοράς, γιατί είναι η ανατομία σου, έτσι. Δηλαδή, εκεί ερχόμαστε πραγματικά σε ένα άλλο μεγάλο θέμα, μετά τον ανθρωπομορφισμό, δίπλα δεν ξέρω, το οποίο είναι η εξοικείωση του ανθρώπου τελικά με ένα άλλο είδος που έχουμε επιλέξει εδώ και χιλιάδες χρόνια να συμπορευόμαστε και που τελικά μάλλον δεν είμαστε τόσο εξοικειωμένοι με αυτό το είδος. Καθόλου. Με αυτά που λες με έκανες να σκεφτώ το εξής, ότι εγώ νιώθω τον τελευταίο καιρό που προσπαθώ να πάω προς το σκύλο, να καταλάβω τι είναι σκύλος. Νιώθω ότι υπάρχει μεγαλύτερη ισορροπία στη σχέση μου με το σκύλο μου και τελικά τι με έχει οδηγήσει σε αυτό, χάρη σε τι συνέβη αυτό, στο ότι εγώ προσπάθησα να γίνω πιο πολύ σκύλος. Ναι. Όπως και με τη γάτα και τα λοιπά. Δηλαδή όταν ζεις με ένα ζώο και όταν αγαπάς τα ζώα γενικά, το κόλπο δεν είναι να τα φέρουμε στη δική μας λογική προς τα εμάς, αλλά να πάμε εμείς προς αυτά. Γιατί δηλαδή όλη αυτή τώρα η διαδρομή που κάνουμε τον τελευταίο καιρό με την τόφου με έχει φέρει πιο κοντά στον πυρήνα αυτού του ζώου. Ακόμα δεν το έχω κατακτήσει, ας πούμε, ξέρεις, σε μεγάλο βαθμό, αλλά το επεξεργάζομαι και προσπαθώ να το καταλάβω και νιώθω ότι είμαι πιο κοντά. Και αυτό νομίζω με έχει βοηθήσει, το να καταλάβω τι είναι σκύλος. Οπότε μάλλον αυτό είναι καλύτερο, λέω. Δεν ξέρω. Μα γιατί κιόλας δεν θα μπορούσε σε καμία των περιπτώσεων να γίνει το αντίθετο. Ακριβώς. Δηλαδή αυτή την διαδρομή, όπως το ονομάζω κιόλας, θα μπορούσε να την κάνει μόνο ο άνθρωπος και από όσο ξέρω κανένα άλλο είδος. Γιατί ο σκύλος θα σου πει, σκύλος εδώ, φιλάκια, μέχρι εδώ είμαι, δεν έχω κάτι άλλο Ακριβώς. να κάνω. Ναι, μπορώ ναι. εδώ παρόν, χώρος, χρόνος, αυτό είναι, δεν έχουμε κάτι άλλο, δεν με νοιάζει το πριν ούτε μετά, ούτε η επέκταση αυτού, ούτε το βάθος, ούτε το ύψος, είναι σε πολύ basic πράγματα, τέλος πάντων. Αυτές τις διαδρομές και αυτά τα ταξίδια, τέλος πάντων, και τα συναισθηματικά και τα νοητικά και τα φυσικά, τέλος πάντων, το κάνει ο άνθρωπος. Οπότε αφού μπορούμε που μπορούμε, εντάξει, δεν το οφείλουμε και λίγο, μιας και απαγάγαμε ένα ζώο κάτω από το σπίτι μας
μαζί με τα αδέρφια του, το φέραμε, μετά τα σκορπίσαμε σε άλλα σπίτια, το αναγκάσαμε μαζί με 4 νεκρές, αν θυμάμαι καλά, γάτες. Όχι, δεν είναι νεκρές οι γάτες. Τα αναγκάσαμε να είναι στο σπίτι μας, τέλος πάντων, του βάλαμε σκουφάκια, μπουφανάκια. Έλα, δεν του έχω βάλει σκουφάκια. Όχι, δεν το έχεις βάλει το σκουφάκι. Όχι, οκ, εντάξει. Οπότε, νομίζω το ελάχιστο που θα μπορούσε να κάνεις σε αυτό το έγκλημα, μετά το έγκλημα, ήταν να αναρωτηθείς. Ωραία, εντάξει, σε έφερα εδώ πέρα. Τι φάση, τι είσαι, ποιος είσαι, τι κάνεις, τι λέει, τι σου αρέσει όντως, ας πούμε, τι σου αρέσει, σαν είδος, τι σου αρέσει, τι χρειάζεσαι. Ναι. Καλά, βέβαια, γενικά νομίζω ότι ο άνθρωπος έχει αυτή την υπεροψία να νομίζω ότι είναι ο καλύτερος του κόσμου και ότι. Ενώ πραγματικά είναι τόσο απελευθερωτικό και τόσο. Σε ισορροπεί τόσο πολύ να επιστρέφεις στο ζώο. Κατάλαβες. Ναι. Μα και ακριβώς θα χρησιμοποιήσω και τις ίδιες λέξεις και θα προσθέσω το λυτρωτικό και ανακουφιστικό. Ακριβώς. Τουλάχιστον για μένα, όταν μικραίνεις, δηλαδή όταν φτάνεις σε συνειδητοποίηση και μικραίνεις τον εαυτό σου και τον φέρνεις εκεί ακριβώς που σε σχέση με το όλο σύμπαν είσαι. Δηλαδή ένα τίποτα, ξέρω εγώ. Δηλαδή, τίποτα. Ένα ζώο απλώς και εσύ ένα ζώο. Που εντάξει, έχεις φτιάξει πόλεις. Βρε, ό,τι και να έχεις φτιάξει, εννοείται. Και πάλι το μεγαλείο μάλλον και το μέγεθος που έχει η φύση, το σύμπαν και τα πράγματα πώς κινούνται και λειτουργούν και αρμονίζονται τέλος πάντων. Είναι τόσο μεγάλο και σπουδαίο που το καλύτερο που έχεις να κάνεις για να μπορέσεις να δεις αυτό το μεγαλείο είναι το να σταθείς ακριβώς στο ύψος σου που είναι τόσο μικρό. Δείχνει αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε κάμερα, αλλά τόση ώρα δείχνω με τα δάχτυλά μου πόσο μικρό. Τόσο δα μικρός. Αν είσαι τόσο δα μικρός, λοιπόν, μπορείς να σταθείς από το σημείο όπου μπορείς να. Τόσο. Όχι, ενωμένα τα δάχτυλα. Μπορείς να παρατηρήσεις αυτό το μεγαλείο, αλλά άμα αισθάνεσαι και νοητικά είσαι το μεγαλύτερο σε όλων και το επίκεντρο, που δεν θα μπορεί να δεις κάτι άλλο εκτός από τον εαυτό σου. Δεν να δεις κάτι άλλο. Έτσι είναι. Δεν να δεις πέρα από τη μύτη σου όταν είσαι τόσο μεγάλος. Οπότε, αν μικρύνουμε τόσο πολύ και αρχίσουμε και παρατούμε όλο το γύρο μας, θα πέσουμε σε πολύ όμορφα πράγματα. Έτσι είναι. Και πόσο πιο σοφά είναι τα ζώα που δεν έχουν χτίσει όλα αυτά τα πράγματα και έχουν μείνει στη φύση τους με έναν τρόπο όσο μπορούν. Ναι, στα ένστικτά τους τουλάχιστον. Ταυτόχρονα με τη δικιά μας εξέλιξη και ανάπτυξη έχουμε και πέσει σε ένα σωρό λακκούβες και έχουμε δημιουργήσει και μόνοι μας ένα σωρό λακκούβες. Δηλαδή έχουμε κάνει θαύματα. Και τελικά λέμε για κοινωνικοπολιτικά στο podcast. Το γυρνάμε στο καπιταλισμό. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο. Ναι, έτσι είναι. Πάντως. Ναι. Ωραία τα λέμε. Μένα μ' άρεσε. Και εμένα πολύ. Θα το ξανακάνουμε. Ναι. Τι ωραία. Να φέρουμε όμως και το Σπύρο. Εννοείται. Σε παρακαλώ. Και να είναι beef. Να είναι beef. Ναι, να είναι battle. Μέσα. Σπύρος Αλεξάνδρα. Μέσα. Και εγώ θα είμαι ο host εδώ πέρα του beef. Ψήνομαι full με Σπύρο. Θα το κάνουμε. Θα γελάσουμε πάρα πολύ. Ενώ ο άνθρωπος είμαι σίγουρος δεν θα έχει καθόλου αυτές τις προθέσεις. Σε καμία περίπτωση. Να μας κάνει να γελάσουμε, αλλά εμείς θα γελάσουμε για κάποιο λόγο. Σε καμία περίπτωση. Μήπως είμαστε λίγο κολόπεδα. Ναι. Εγώ δεν το αρνήθηκα ποτέ. Με καμάρι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ σε ευχαριστώ, Χρήστο. Ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή μου. Είχες τέρμα ψεύτικη φωνή αυτή τη στιγμή και ύφος. Ωραία, τέλεια, ρε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είχα καθόλου. Ήταν πραγματικά μεγάλη μου τιμή που ήμουν εδώ πέρα. Χαίρομαι. Δηλαδή. Η τιμή δική μου. Να έρθω στο podcast του δασκάλου μου. Δάσκαλο ή δασκάλου. Να μας πούνε οι φιλόλογοι που ακούνε αυτό το podcast του δασκάλου μου. Του δασκάλου πρέπει. Του δάσκαλου. Του δασκάλου μου ακούγεται. Του δασκάλου. Μου. Μεγάλη τιμή. Στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε την φιλόλογο. Ναι, την φιλόλογο. Για να μας πει αν είναι το δασκάλο ή το δάσκαλο. Και θα τελειώσει. Πω. Αυτό. Ναι, χάρηκα πάρα πολύ. Κι εγώ. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Θα τα πούμε και εκτός. Και καλή επιτυχία στο podcast σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έγραψα και σχόλιο. Ότι είναι πολύ χρήσιμο αυτό το podcast να υπάρχει. Ξέρω εγώ, ελπίζω να φανεί. Ναι, κάνω ό,τι μπορώ για να φανεί. Κάνω ό,τι μπορώ. Εντάξει, όχι υπερβολικό ακούστηκε αυτό. Έχει πολλούς λόγους που υπάρχει αυτό το podcast. Ένας είναι να φανεί χρήσιμος σε έναν άλλο αδερφέ. Δεν χρειάζεται να φανεί. Ποιο είναι το vision σου, ποιο είναι το όνειρό σου, γιατί έκανες αυτό το podcast? Το λέει λίγο στην περιγραφή. Δεν έχω διαβάσει. Και ήθελα.
Και ήθελα περισσότερο να αναπτυχθώ σε αυτό, αλλά σίγουρα δεν ήταν υπεραγραφή, τώρα γιατί ποιος θα κάτσει να τη διαβάσει. Αλλά αφού με ρωτάς, είναι πραγματικά το μοίρασμα και η συνάντηση. Να μοιραστούμε ό,τι σκατά έχουμε να μοιραστούμε. Προσπαθήσαμε να βάλουμε λίγο ένα κοινό πράγμα. Μην βλέπεις τώρα εδώ πέρα που οι δυο μας το πήγαμε αλλού για αλλού. Να σταθούμε λίγο γύρω από το σκύλο, τέλος πάντων. Ούτε καν να μοιραστούμε για τον σκύλο. Το βάλαμε σαν μέσο, όπως είπα πριν, στην κουβέντα μας. Να μοιραστούμε ό,τι έχει ο καθένας στο κεφάλι του, ρε παιδί μου. Και μπιφ θέλεις, έλα, φέρε κάποιον εδώ πέρα που θέλει να τις παίξουμε, θα τον βάλω κάτω, θα τα πει στο μικρόφωνο και μετά να τις παίξουμε. Να μοιραστούμε. Για να συναντηθούμε, αν συναντηθούμε κάπου εσωτερικά, να πάμε παρέα ή να αποφασίσουμε να πάμε χώρια, να το ξέρουμε αρχικά με ποιους πάω παρέα, με ποιους πάω χώρια, να ξέρουμε και μαζί να μάθουμε μάλλον πού θα πάμε αφού φτάσαμε μέχρι εκείνο το σημείο. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα αυτό που λέω, αλλά είναι αυτό. Μοίρασμα, συνάντηση, επίγνωση του αποτελέσματος που έχει αυτό το μοίρασμα και η συνάντηση και πάμε παρακάτω. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι το vision. Ταυτόχρονα με το να περνάω καλά. Μια χαρά εγωιστικότατα και ωραία. Πολύ ωραίος. Να περνάω καλά, να γελάω, να ευχαριστιέμαι, να βγάζω τη δημιουργικότητά μου, γιατί το βρίσκω, είναι ένα μέσο για μένα να βγάζω τη δημιουργικότητά μου. Το προσεγγίζω και λίγο όπου μπορώ και μου επιτρέπει πιο έντεχνα. Θέλω. Εντάξει, έχει ακόμα δρόμο μπροστά του να το φτιάξω το πραγματάκι. Εννοείς ότι θα παίζει κότσιρα και τέτοια. Ναι, τι λέτε. Μαλάκα, ήταν πολύ κακό. Συγγνώμη, δεν μπορούσα να αντισταθώ. Τέλειο. Αλλά εκεί ήθελα να πω που το γάμισε, το εξαθλίωσες. Συγγνώμη. Το εξαθλίωσες. Πολύ ωραία μας τα είπες. Νομίζω. Και έτρωγε, παιδιά, τόσο. Είχε φύγει, είχε πάει τουαλέτα, δεν μας βγήκε. Φαντάζεσαι και γυρνάει και λέω πάρα πολύ ωραία. Χρήστο μου, μπράβο, πολύ ωραία. Γιάννη μου, ξέρεις. Ναι. Μπράβο, και τρώει. Πάρα πολύ ωραία. Και πάλι ευχαριστώ. Αφού με πίεσες, τα είπα και αυτά. Ξεθύμανα λίγο. Ωραία. Μήπως έρθεις και στο δικό μου podcast? Θέλεις? Ναι, θέλω πολύ. Ναι. Ωραία, θα έρθω. Θέλω πάρα πολύ. Και δεν είπα τίποτα καινούργιο. Πήγα να κράξω λίγο, αλλά θα κράξω στο podcast κατευθείαν. Ωραία. Εννοείς θα κράξεις εμένα? Όχι, ρε εσύ. Γιατί, ρε, να έχει λίγο Θέλω τέτοια. να μοιραστώ και εγώ την εμπειρία μου από μια άλλη τέτοια. Τι έχω ακούσει με το σκύλο. Εντάξει, θα βρείτε κάτω στα σχόλια το link για το podcast αυτό δράμα που θα Το δράμα. Και με βιολί στην αρχή. Ναι, κάτι θα το φτιάξουμε. Οικογενειακές ιστορίες τύπου. Θα το φτιάξουμε κάπως ωραία. Ναι. Θα είναι και ο Σπύρος. Ναι, μπορεί. Να κάνουμε άλλο επεισόδιο με το Σπύρο. Ναι. Δηλαδή τύπου το δράμα και η αλήθεια θα είναι. Με την Αλεξάνδρα το δράμα με το Σπύρο η αλήθεια. Το έχουμε χτίσει τόσο που ο κόσμος θα το θέλει, θα ρωτάει ποιος είναι αυτός ο Σπύρος. Ποιος είναι ο Σπύρος? Με τα μάτια του Χρήστου θα λέμε για το Σπύρο, ξέρω. Κάπως έτσι θα κάνουμε κάτι, κάπως θα το φτιάξουμε, να το χτίσουμε. Γράψτε μας στα σχόλια αν θέλετε να ακούσετε. Σπύρο. Ναι. Μόνο, solo Σπύρο. Ναι. Μια εκπομπή ίσως μόνο για τον Σπύρο, όχι για τον σκύλο. Το τράβηξα πολύ. Εντάξει, καλύτερο ήταν αυτό με τον κότσιρα, σίγουρα. Ήταν καλύτερο. Ναι, πιο. Ξέρεις, το αυτονόητο κάπως. Επειδή μάλλον αρχίζει να. Αρχίζει. Φαίνεται ότι έχουμε κουραστεί. Ότι έχουμε κουραστεί και θα λέμε και άλλα τέτοια. Ναι, ας πούμε ένα καλή συνέχεια. Ναι. Γεια σας. Γεια. Κάπως μαλακιζόμαστε στο τέλος. Τέλειο. Μπορώ να βάλω και τα παπούτσια μου τώρα. Ακόμα γράφουμε, να ξέρεις, αυτό μπορώ να τα αφήσω. Άστο. Μπορώ να ντυθώ κιόλας.